Ωραία, πάω να την κάνω. Και πάμε να την κάνω και έρχομαι. Ένα λεπτάκι θα με πάρει. Ερθείτε όλοι. Το σημείο που το έχουμε, να το αλεύρι, τις ντομάτες όπως την προηγούμενη φορά που είχαμε πάει. Περιμένετε και καλαμπόκι. Ήου. Τι χάλια είναι το. Χάλιουσα είναι. Μήπως τα μανιτάρια να τα βγάλουμε. Μην φάμε μανιτάρια. Ναι, κύριε Γουρνάκη. Ναι, θα έχω πίτσα. Πολύ ωραία. Πώς θα είμαι. Θα είσαι στο διπλανό σου δωμάτιο. Και ο Τζορτζ θα είναι στο διπλανό δωμάτιο. Πλύνετε πρώτα τα χέρια και μετά. Πλούτσι, πλούτσι. Τι ωραία. Μετά θα πλύνουμε και τα μούτρα μας. Ζυμώνουμε. Όχι, γιατί είναι πράσινη. Περιμένω να σας βάλω την μπουζιά και τώρα θα βάλουμε αλεύρι και νερό. Παρακολουθήσαμε τα χέρια μας μέσα στο ζύμι. Κοιτάξτε. Θα βάλουμε λίγο αλεύρι κάτω στο πάτωμα. Ο παππούς Χρονάκης θα το βάλει και κάτω στο πάτωμα. Το χτύπησε δυνατά. Να κάνω εγώ, Τζόρτζ. Κάνε. Παρακαλώ. Κάνω και εγώ. Αφήστε με σε μένα. Κοιτάξτε. Άρα. Μικρή πίτσα. Τη μόνο και θα φάμε μεγάλη πίτσα. Μήπως να φάμε πίτσα μεγάλη. Εγώ μπορώ να κάνω και αυτό το κόρπο. Όμως θα μας έρθει στα μούτρα. Σε έρθει στα μούτρα. Εντάξει, δεν πειράζει. Θα τους έχει καλή. Βάλουμε λίγο ντομάτα. Τι κάνουμε. Την ρίχνουμε και λίγο το κουτάλι. Να γίνει μια χαρά. Πολύ ωραία την έκανατε. Τώρα τυρί να βάλουμε. Ξεχάσαμε το τυρί. Μήπως μανιτάρια, έτσι μπράβο. Πάλι δεν μας αρέσουν. Τι κάνει. Είναι μια χερμίδα γιατί μέσα θα βάλουμε ντομάτα. Χαρούμενη του ντομάτα. Ωραία είναι Τζορτζ. Χάλια. Τώρα αυτό δεν θα το κάνουμε. Δεν ξέρω. Μπορεί να το φάμε. Φάμε. Όχι Τζορτζ. Πηγαίνετε πάνω να φάτε. Παίξτε με τα παιχνίδια. Έρθείτε, είναι έτοιμη η πίτσα. Θα φάτε δικιά μου. Είναι πολύ νόστιμη, θα τη φάω τώρα. Να κοιτάξετε τη δικιά μου. Πολύ νόστιμη. Θα τη φάμε και... Τζορτζ, κοίτα, εγώ έχω την καλύτερη. Και εγώ έχω την καλύτερη. Εσύ έχεις τη χάλια. Δοκιμάζω πρώτα εγώ. Νόστιμη είναι δικά μου. Δεν ξέρω αν είναι νόστιμη για εσάς. Τα λέμε μία εγγραφή και ένα like.